Πάμε να σου δείξω πώς θα φτιάξεις το πιο νόστιμο παγωτό ροδάκινο με μόνο 3 υλικά. Στραγγίζω πολύ καλά την κομπόστα ροδάκινο από το σιρόπι. Είναι 500 γραμμάρια τα ροδάκινα που θα χρησιμοποιήσω, οπότε θα τα ρίξω σε ένα άλλο μπολ. Και τώρα πολύ εύκολα στην κομπόστα ροδάκινο θα ρίξω ένα κουτάκι ζαχαρούχο, το οποίο είναι 400 γραμμάρια, και με ένα ραδομπλέντερ θα πολτοποιήσω πάρα πολύ καλά. Θα αφήσω το μείγμα στην άκρη και θα χρειαστώ άλλο ένα μπολ. Σε ένα μπολ θα ρίξω ένα κουτάκι Morphat Creamy με πλούσια αφράτη βελούδινη φυτική κρέμα σαντιγί που θα δώσει ένα άρτιο αποτέλεσμα στην υφή και τη γεύση του παγωτού. Η χαρακτηριστική συσκευασία είναι σήμα κατ' για όλους μας. Χτυπάω πάρα πολύ καλά την κρέμα για να φρατέψει. Και ρίχνω σταδιακά το μείγμα με τα ροδάκινα στη σαντιγί. Και το παγωτό μας είναι έτοιμο και πάμε να το ρίξουμε στο πυρέξ. Επίσης θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια εσείς τι αναμνήσεις έχετε από τη Morphat Creamy. Και το παγωτό μας είναι έτοιμο. Τώρα θα βάλω μια μεμβράνη να εφάπτεται πάνω στην κρέμα και θα το βάλω στην κατάψυξη για περίπου 5 με 6 ώρες. Το παγωτό είναι έτοιμο, θα το αφήσω σε θερμοκρασία δωματίου 10 λεπτά για να μπορέσουμε να σερβίρουμε. Και τώρα για γαρνιτούρα θα βάλω λίγο μέλι, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ στο παγωτό ροδάκινο. Και τέλος από πάνω λίγο σπασμένο καρύδι. Και πάμε να δοκιμάσουμε την παγωτάρα μας. Είναι απλά εκπληκτικό. Κοιτάξτε τη υφή. Πραγματικά δεν περίμενα να βγει τόσο νόστιμο παγωτό ροδάκινο με μόνο 3 υλικά. Είναι απλά εκπληκτικό. Αυτό ήταν το βίντεο φίλου μου για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.